αστυνομικών με το κέντρο της άμεσης δράσης λίγα δευτερόλεπτα μετά το μακελιός του Ρέντι πριν από λίγα 24 ώρα. Με έκδηλη αγωνία θα τους ακούσουμε. Οι αστυνομικοί ζητούν ασθενοφόρα για τους συναδέλφους τους, οι οποίοι έχουν πέσει αιμόφυρτοι από τα πυρά των κακοποιών, ενώ ένταση επικρατεί και στη διάρκεια της καταδίωξης των δολοφόνων. Συνάδελφοι, κεντρεύουν του πλήση γρήγορα! Παράκληση για τους δράστες, πείτε μας πού κινούνται τώρα, πήραν το όχημα, έφυγαν, τι κάνουνε, πού είναι? Και το σύντομο 105 φωνάζει, Παντελείου Νικολαίδη, 24 εννοωματημένοι συνάδελφοι! Στέλνουμε, λέμε, ασθενοφόρο, στέλνουμε άμεσα, παράκληση, πείτε μας για τους δράστες, είναι ακόμα στο σημείο, έχουν αποχωρήσει! Του κουμπίνε το 11. Έχουν πέρασει λίγα δευτερόλεπτα από τη δολοφονική ενέδρα σε βάρος των αστυνομικών της ομάδας Δίας του Ρέντι. Ο 23χρονος Γιάννης Ευαγγελινέλης, ο 22χρονος Γιώργος Κιλογιάννης και άλλοι δύο αστυνομικοί κοιτώνται αιμόφυρτοι και οι συνάδελφοί τους ζητούν απεγνωσμένα βοήθεια. Μάταια το κέντρο της άμεσης δράσης προσπαθεί να ηρεμήσει τους συγκλονισμένους αστυνομικούς. Παράκληση, ηρεμήστε, διατηρήστε την ψυχραιμία σας. Όσοι συνάδελφοι είναι τραυματισμένοι, προς τα που κινήθηκαν οι δράστες. Και θα παρακαλέσουμε και όλες τις ομάδες, από όλους τους τομείς, άπαντες θα κινήσετε για Πειραιά. 105, οι συνάδελφοι οι τραυματίες είναι 3. Τους τραυματίες κάτω και το 3, σύντομα. Παράκληση, πείτε μας για τους δράστες. Είναι ακόμα στο σημείο η κίνδυνος. Στον τόπο της συμπλοκής καταφθάνουν διαρκώς ενισχύσεις, καθώς κανείς δεν γνωρίζει πού βρίσκονται οι δολοφόνοι. Παράκληση, για να μπορέσουμε να συλλογιστούμε λίγο την ψυχραιμία σας. Θέλουμε λίγο την ψυχραιμία σας. Έχουν καταλήξει το όχημα οι δράστες, κινούνται πεζοί, κινήθηκαν μπροστά κάπου, κάποιος είδε κάτι. Να φροντίσουμε τουλάχιστον να συλλάβουμε και τους δράστες που έχουν ενεργήσει εναντίον των συναδέλφων. Και όσο από Ρέντι το συνεχίσαμε το όχημα, μας ενημερώνουν άλλοι συνάδελφοι. Απλά παράκληση, σύντομα, ασθενοφόρα. Θέλουμε ασθενοφόρα, παράκληση. Αυτό που σας ρωτήσαμε, μπορεί κάποια ομάδα να μας το επιβεβαιώσει? Δεν υπάρχει κανένα βούλφο στο σημείο εδώ πέρα που είμαστε, από 105 κέντρο. Πιθανώς οι δράστες έχουν διαφύγει. Οι μοτοσυκλετιστές της ομάδας Δίας αγωνιούν για την τύχη των τραυματισμένων συναδέλφων τους. Ωστόσο, έχουν εξαπολύσει ανθρωποκυνηγητό για να εντοπίσουν τους φωνιάδες. 201. Διαβάστε. Σας παρακαλούμε, σύντομα τα ασθενοφόρα, κέντρο σύντομα. Ήρθη, έχουμε καλέσει 3 και 4 φορές. Πλησιάζει το ασθενοφόρο, παράκληση, διατηρήστε την ψυχραιμία σας. Τις ομάδες Γλυφάδας, Βούλας, Βουλιανουέλης, άπαντες κινήστε τις παραλιακοί και αναζητείτε το όχημα. Δεν έχουμε τώρα, δεν μπορούμε να έχουμε μια ενημέρωση για το πού μπορεί να έχει κινηθεί το όχημα. Ζωή και λόγω χαρά 35-36, Volvo Gris. Οι ομάδες της Νοτιοανατολικής, η παραλιακή προς Πειραιά. Οι δράστες έχουν φύγει από τις Λέμις, οι υποστηματές του Ρέντι, αυτοί έχουν δεσιά ενημέρωση. Στο 402 όλες στην πλατεία του Ρέντι είμαστε τέντη. Το κέντρο κινητοποιεί μοτοσυκλετιστές και περιπολικά από όλη την Αθήνα. Παρά την αναστάτωση και τη συγκίνηση, όλοι αναζητούν τον γκρι Volvo των κακοποιών και θεωρούν τη σύλληψή τους ζήτημα τιμής. Ειδοποιήσει κάποια ομάδα το όχημα. Θα το πληροφορήσουν να πάει προς την Πειραιά, σε πιο πιθανό από Φλέμη και από την πλατεία. Για τις ομάδες Καλυθέας, τη Βλέα Σπύρνη, θα παρακαλέσουμε παλιά παραλιακή, Μοσχάτο και επί της Πειραίας θα κινήσετε. Να μας πει κάποιος τι τσίπα είναι, να ξέρουμε να περιμένουμε. Θα φτάσει η διάλεξη στο Ρέντι, μετά στο Ρέντι να φτάσουμε. Το Μοσχάτο στην Πειραιά! Θα παρακαλέσουμε όλες τις ομάδες, ακόμα και από Νέα Φιλαδέλφια, κατηγορούνται προς εθνική. Θα αποκλείσουμε όλα τα ενδεχόμενα. Καμία ομάδα, επαναλαμβάνουμε, καμία ομάδα με σημασία είναι ζήτημα τιμής να εντοπιστούν τα άτομα. Ζωή και λόγω χαρά 35-36. Ζωή και λόγω χαρά 35-36, ένα Volvo Gris. Λίγο αργότερα το αυτοκίνητο των δολοφόνων εντοπίζεται, όχι όμως και οι ίδιοι. Ένα πραγματικό συγκλονιστικό ντοκουμέντο από εκείνη τη βραδιά που δεν θα την ξεχάσουμε.